Γεια σας, είμαι η Νίκη. Γεια σας, εγώ είμαι η Ζωή. Καλώς ήρθατε στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Κρήτης του Πανεπιστημίου Κρήτης. Εδώ μπορεί κανείς να δει ζώα και φυτά από διάφορα μέρη της Ανατολικής Μεσογείου. Και όλα αυτά τα ζώα και τα φυτά τα έχουμε εκθέσει στο μουσείο ανακατεμένα. Και είναι όλα μαζί, όλα τα πουλιά μαζί, τα θηλαστικά μαζί. Όχι, όχι, μα δεν θυμάσαι. Τα έχουμε εκθέσει ανά οικοσύστημα. Κάθε ζώο θα το βρούμε στο οικοσύστημα που ζει. Οικοσύστημα, τι είναι αυτό? Παιδιά, πώς ξέρετε εσείς? Το σκεφτήκατε? Οικοσύστημα λοιπόν είναι όλα τα φυτά και τα ζώα μιας περιοχής, δηλαδή τα έμβια στοιχεία, αλλά και εκείνα που δεν είχαν ποτέ ζωή, όπως χώμα, πέτρες, νερό, δηλαδή τα άβια στοιχεία αυτής της περιοχής, αλλά και οι σχέσεις που αναπτύσσονται μεταξύ τους. Πάμε τώρα να συμπληρώσουμε τον ορισμό αυτό που μας είπε η Ζωή στο φυλάδι που σας έχουμε στείλει. Ζωή, να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Ναι, φυσικά. Για να το κατάλαβω λίγο καλύτερα, μπορεί ένα οικοσύστημα να είναι μια λίμνη? Φυσικά και μπορεί να είναι. Η λίμνη μπορεί να έχει ψάρια, πουλιά, βατράχια, νούφαρα, δηλαδή έμβια στοιχεία, αλλά και πέτρες, χώμα, νερό που αποτελούν τα άβια στοιχεία. Νομίζω το κατάλαβα. Παιδιά, μήπως μπορείτε κι εσείς να βρείτε κάποια οικοσυστήματα? Ωραία. Άρα λοιπόν, ένα οικοσύστημα μπορεί να είναι πολύ μικρό όπως μία λίμνη ή πολύ μεγάλο όπως ένας ολόκληρος ωκεανός. Τέλεια. Νομίζω τώρα το καταλάβαμε. Αλλά να σου πω, μοιάζονται με τα οικοσυστήματα. Μήπως να πάμε να δούμε και τα οικοσυστήματα του μουσείου? Και δεν πάμε. Ελάτε μαζί μας. Α, μα τι ωραίο μέρος. Πού έχουμε έρθει, Ζωή? Έχουμε έρθει σε ένα δάσος. Είδες τι όμορφα που είναι? Και δροσερά. Ακούω και τα φιλιά να κελαϊδούν. Ναι, ναι, και εγώ τα ακούω. Και βλέπω και άλλα ζώα. Και μεγάλα ζώα. Κοίτα εδώ. Κοίτα και από εκεί. Πού? Εκεί. Κοίτα, ένας αγριόχειρος. Και αυτή είναι η αρκούδα που βλέπαμε πριν. Ναι, ναι. Α, να, βλέπω και το λύκο που σου έδειχνα προηγουμένως. Παιδιά, μπορείτε τώρα εσείς να εντοπίσετε 2 ζώα, 2 φυτά και 2 άβια στοιχεία και να τα καταγράψετε στο φυλάδιό σας στην ερώτηση 1. Όπως είδαμε όμως από τον ορισμό του οικοσυστήματος, οικοσύστημα δεν είναι μόνο τα έμβια και τα άβια στοιχεία, αλλά είναι και σχέσεις που αναπτύσσονται μεταξύ τους. Οι σχέσεις, δηλαδή, μπορείς να μας πεις, ας πούμε, ένα παράδειγμα μιας σχέσης μεταξύ 2 έμβιων στοιχείων? Πάμε. Να πούμε και την αρκούδα. Φυσικά. Λοιπόν, οι αρκούδες τρώνε πάρα πολλά φρούτα και έντομα. Αυτή είναι μια σχέση μεταξύ έμβιων στοιχείων. Α, μάλιστα. Και μήπως μπορείς να μου πεις και μία σχέση μεταξύ ενός έμβιου και ενός άβιου στοιχείου? Να χρησιμοποιήσουμε τη φίλη μας την αρκούδα πάλι. Γιατί όχι. Το ότι η αρκούδα λοιπόν ξεχειμονιάζει στις σπηλιές είναι μια σχέση μεταξύ ενός έμβιου που είναι η αρκούδα και ενός άβιου στοιχείου που είναι η σπηλιά. Παιδιά, μπορείτε τώρα κι εσείς να σκεφτείτε κι άλλα τέτοια παραδείγματα και να τα σημειώσετε στο φυλάδιό σας. Όπως είπαμε, στο μουσείο μπορεί κανείς να δει διάφορα οικοσυστήματα. Εκτός από το δάσος που είδαμε μαζί, μπορείτε να επιλέξετε τις ερήμους, τους θαμνότοπους ή τα οικοσυστήματα με νερό και να τα μελετήσετε.